Χαίρετε κυρίες και κύριοι, άλλο ένα επεισόδιο του Every Breath Counts. Ευχαριστούμε που είσαστε όλοι εδώ και μας στηρίζετε. Διάρκεια 1 χρόνου από το ξεκίνημά μας και προχωράμε ακάθεκτη. Θέλουμε να συνδεθείτε μαζί μας, συνδρομητές στο YouTube. Θέλουμε να ακούσουμε τις ανάγκες σας. Και σήμερα παρουσιάζω το γιατρό και φίλο Γιώργο Γεωργίου, γυναικολόγος, και θα συζητήσουμε τις πολικυστικές οθήκες. Ένα θέμα θεωρώ που ενδιαφέρει και τον ανδρικό μα και τον γυναικείο σίγουρα πληθυσμό. Να αναλύσουμε αυτό το σύνδρομο και ίσως καταφέρουμε να δώσουμε και κάποιες λύσεις. Γιώργο μου, αυτοσυστηνόμαστε στο podcast μας, οπότε θέλουμε λίγα λόγια για σένα. Ωραία. Καλώς σας βρήκα, καλημέρα σας. Είμαι γυναικολόγος με Ευτήρας. Το ιατρείο μου βρίσκεται στο Ιατρείο Ζωής στην Έγκομη, όπου εκεί δεχόμαστε ασθενείς, πελάτες με διάφορα γυναικολογικά θέματα. Ένα από αυτά που είναι και πολύ σύνηθες είναι το σύνδρομο των πολικυστικών οθικών, το οποίο βρίσκουμε συχνά στον πληθυσμό στην Κύπρο. Να θέλετε να μιλήσουμε έτσι αρχικά με τα συμπτώματα? Ναι, Γιώργο, εγώ να πω ότι πρώτη φορά που εγώ ήρθα σε επαφή με το σύνδρομο των πολικυστικών οθικών ήταν ένα case study όταν ήμουν ακόμα φοιτήτρια στα rotations μου στην Αμερική. Ναι. Και εκείνο που μου είχε κάνει εντύπωση ήταν ότι είχα όλα μετά ανακάλυψα τα χαρακτηριστικά, αν θέλεις, του σύνδρομου πολικυστικών οθικών. Ναι. Οπότε ήταν ένα έτσι ραμπάστ case, ας πούμε, για μένα, όπου είχα μια παχύσαρκη κοπέλα, όπου είχα τριχοφυΐα, όπου είχα ινσουλινοαντίσταση, όπου είχαμε κύκλων ακατάστατων κτλ. Πιθανό να έχεις βεβαίως και περιστατικά τα οποία δεν πληρούν όλα τούτα τα χαρακτηριστικά. Άρα, πέ μας εσύ, τι είναι οι πολικυστικές οθήκες? Είπες πολλά πράγματα. Άρα, μειώσες λίγο τη δουλειά μου. Αυτοσυμπληρωνούμαστε, λοιπόν. Μια χαρά. Όπως σωστά είπες, τούτα είναι κάποια από τα συμπτώματα. Απλά να ξεκαθαρίσουμε και κάπως να καθησυχάσουμε τον κόσμο, γιατί κάποιες φορές στο ιατρείο έρχεται μια νέα κοπέλα, έχω πολικυστικές. Και όμως θέλουμε να διαφοροποιήσουμε είναι ακριβώς το που είπες πριν, τα πολλά χαρακτηριστικά και τα συμπτώματα. Άλλο να έχεις μόνο πολικυστική εμφάνιση στον υπέρηχο στις οθήκες, και άλλο να έχεις και τα υπόλοιπα συμπτώματα. Ακριβώς ονομάζεται σύνδρομο πολικυστικών, διότι υπάρχουν κάποια κριτήρια για να πληρούνται ώστε να υπάρχει το σύνδρομο. Άρα δεν είναι. Ένα από τα κριτήρια είναι να υπάρχει πολικυστική εμφάνιση των οθικών. Αλλά τα άλλα δύο σημαντικά κριτήρια είναι να υπάρχει ακανόνιστος κύκλος, δηλαδή να έχουμε κύκλους πάνω των 35 ημερών, ή αν θέλετε, αν μετρήσουμε όλον τον χρόνο, να έχει λιγότερους από 8 κύκλους μέσα στον χρόνο. Το οποίο προκαλείται λόγω της έλλειψης ορυξίας, που να συζητήσουμε και τι επιδράσεις έχει στη γυναίκα, ειδικά στη γονιμότητα του το θέμα. Ναι. Το δεύτερο σημαντικό κριτήριο είναι να υπάρχει υπερανδρογονισμός, δηλαδή λόγω των αυξημένων ανδρογόνων να έχουμε κάποια συμπτώματα στη γυναίκα, όπως είναι η τριχοφυΐα, η ακμή, και σε κάποιες περιπτώσεις να υπάρχει και τριχόπτωση από το τριχωτό της κεφαλής. Υπάρχει. Άρα, όπως περιγράψες και εσύ πριν το case study που είπες, είναι ένα φάσμα και κάποια συμπτώματα. Άρα, άμα τηρούνται δύο από τα τρία κριτήρια, δηλαδή ο ακανόνιστος κύκλος, ο υπερανδρογονισμός και η πολικυστική εμφάνιση, τότε μιλούμε ότι πληρεί τα κριτήρια για να έχει το σύνδρομο η γυναίκα. Έναν από τα τρία, δηλαδή μόνο η πολικυστική εμφάνιση των οθικών, δεν πληρεί. Άρα δεν θα βαφτίσουμε μια γυναίκα ότι έχει πολικυστικές αν έχει μόνο την εμφάνιση. Πάρα πολύ σωστό. Όπως είπες πριν, επίσης πολύ ωραία, είναι ας το πούμε η βάση της παθοφυσιολογίας της κατάστασης είναι η υψηλή ινσουλίνη. Η ινσουλίνη, η οποία είναι μια πάρα πολύ ευεργετική καλή ορμόνη, η οποία μειώνει το ζάχαρο, όπως ξέρετε και εσείς οι διατροφολόγοι στο practice σας. Όμως, στην κατάσταση εμάς στην οθήκη, λόγω της αυξημένης ινσουλίνης, αυξάνει τα ανδρογόνα. Να πούμε ότι επίσης τα ανδρογόνα δεν είναι
είναι λάθος που λέμε ότι είναι η άντρικη ορμόνη. Υπάρχει και στη γυναίκα, εκκρίνεται και από τα πινεφρίδια και από τις οθήκες και χρειάζεται. Όμως, στην περίπτωση μας εδώ, έχουμε ένα αυξημένη παραγωγή. Άρα, εκείνο που χαλά το αυξημένο αντρογόνο στο περιβάλλον της οθήκης είναι ότι δεν αφήνει το άριο που μεγαλώνει να ελευθερωθεί. Και έχει συνέπεια να σταματάει η ανάπτυξή του και τούτες οι κυστούλες που βλέπουμε. Τούτη είναι η παθοφυσιολογία. Τώρα, να πούμε, αφού είπαμε ότι είναι η ινσουλίνη, ξέρετε και εσείς καλά διατροφολόγοι, τους τρόπους, θέλουμε να βελτιώσουμε την κατάσταση με ινσουλίνη, να μιλήσουμε για τη διατροφή. Για τα περαιτέρω, τι βοηθά στη μείωση της ινσουλίνης. Ναι. Άρα πρώτον, θέλουμε να έχουμε διάγνωση του συνδρόμου. Ακριβώς. Σημαντικό να γίνει σωστά η διάγνωση του συνδρόμου. Και τούτο που θέλω έτσι να βάλω πάνω στο τραπέζι είναι ότι έκτοτε όταν ήρθα στην Κύπρο και ξεκίνησα να κάνω practice, είχα μια σωρία περιστατικών σε κάποια φάση διαγνωσμένες με σύνδρομο πολικυστικών οθικών. Μετά υπόκατσε λίγο να το πω στα κυπριακά. Διερωτούμε αν έχουμε δεδομένα, ξέρουμε ρε παιδί μου, ξέρω εγώ τι ποσοστό έχουμε, μάλλον όχι. Όπως σε πολλά άλλα στατιστικά έχουμε έλλειψη στη ιατρική. Απλά καταγράφεται στη βιβλιογραφία σε άλλες σοβαρές χώρες που κάνουν έρευνες σε στατιστικές, έναν 30% περίπου. Και διαφέρει από χώρα σε χώρα. Αλλά περίπου και που ξέρουμε από τη βιβλιογραφία είναι ότι είναι έναν 30% του πληθυσμού. Και που ιατρικής πλευράς, άρα ο γυναικολόγος θα χορηγήσει τι. Δηλαδή πες ότι έχω διαγνωστεί. Απλά αρέσει, το σωστό είναι η αντιμετώπιση πρώτης γραμμής. Είναι το που λαλούν οι Αμερικάνοι, το lifestyle modification. Δηλαδή, το σωστό είναι να τους μιλήσουμε για τη σωστή διατροφή, οι οποίοι δεν μπορούμε νομίζω όμως σαν γυναικολόγοι να δώσουμε τη σωστή διατροφή, γι' αυτό θα τους παραπέμψουμε στους διατροφολόγους. Σωστό. Οι οποίοι από ό,τι ξέρω και να μας πεις και εσύ, Αλεξία, ποια είναι η σωστή διέτα για αυτή την κατάσταση. Το άλλο είναι ότι έχει αποδειχτεί ότι η άσκηση με αντιστάσεις, η άσκηση ενδυνάμωσης μειώνει την αντίσταση στην ινσουλίνη. Τούτον, δεν είμαστε με αρμόδιοι να το πούμε, καλύτερα να επισκέπτονται κάποιον γυμναστή, ο οποίος γνωρίζει για την κατάσταση και να αρχίζουν να μπαίνουν σε ένα πρόγραμμα το οποίο πρέπει να είναι συχνό. Δηλαδή πρέπει να είναι τουλάχιστον 3 φορές την εβδομάδα. Σωστό, απόλυτα. Σωστό. Και επίσης αερόβια άσκηση βοηθά γύρω στα 150 λεπτά την εβδομάδα. Την εβδομάδα το μήνυμα. Ναι. Λοιπόν, θέλεις να μας πεις εσύ την διατροφή σωστή σε αυτή την κατάσταση. Λοιπόν, συμφωνώ μαζί σου απόλυτα ότι holistic to approach και εκτιμώ πάρα πολλά τον κάθε γιατρό που να αφιερώσει έστω και λίγα λεπτά για να δώσει το έναυσμα στον ασθενή του. Για μένα θεωρώ ότι αν δεν υπάρχουν δύο κύριοι μοχλοί πάνω στο τραπέζι και αν με ρωτάς για πάρα πολλές παθήσεις και ασθένειες, που είναι η διατροφή και η γυμναστική, τότε έχουμε έναν υπόβαθρο shaky και πολλά πιθανόν οποιαδήποτε φαρμακευτική αγωγή να μην μας δώσει τα αποτελέσματα που να θέλαμε. Και συγκεκριμένα σε το σύνδρομο των πολικυστικών οθικών έχουμε πάρα πολύ ερευνητικών υλικών πλέον που μιλά για αν έχω παχυσαρκία, πρέπει να πατάξω την παχυσαρκία. Άρα το βάρος παίζει τεράστιο ρόλο σε τούτη τη συνθήκη. Για να φτάσω στο να έχω απώλεια βάρους, γιατί συνήθως οι κοπέλες τούτες έρχονται και λίγο μπουχτισμένες με τις δίαιτες κιόλας. Γιώργο, εγώ τούτον βιώνω τούτα τα χρόνια που κάνω practice. Ένεκα του ινσουλινοαντίστασης, όπως περιγράψες και εσύ πριν. Άρα, είναι από την ινσουλινοαντίσταση, τρώμε, ανεβαίνει η γλυκόζη στο κύτταρο, έρχεται η ινσουλίνη να ρίξει τη γλυκόζη, να αρχίσει τη διεργασία των καύσεων με πάρα πολλά απλά λόγια που το εξηγά ο διαιτολόγος. Αλλά έτσι πρέπει να το εξηγούμε. Εμείς δεν έχουμε μια αντίσταση να μπει η ινσουλίνη στο κύτταρο. Έτσι είναι διαβητικός ασθενής, αλλά τούτο δυσκολεύεται στην απώλεια βάρους. Άρα, έχουμε έναν μεταβολισμό που είναι πιο sluggish, πιο αργός. Άρα, πώς θα βοηθήσω τον ασθενή μου να μπει σε έναν καλύτερο μεταβολικό υπόβαθρο. Νούμερο 1, πρέπει να στήσω πειθαρχημένα ένα διαιτολόγιο το οποίο να απαντά σε 3 κύρια γεύματα και πιθανώς σε 2 ακόμα μικρότερα γεύματα. Με τον τρόπο κρατώ τη γλυκόζη σε σταθερά επίπεδα. Σωστά. Και μετά, πώς φτιάχνω τούτον το πιάτο, ανέφερες ήδη και είπες ότι θέλουμε να πατάξουμε την ινσουλινοευαισθησία και τα αμινοξέα, η πρωτεΐνη,
είναι ο κύριος και ο πρώτος μας μοχλός για να πατάξουμε τούτο το πράγμα. Άρα την ώρα που στείνω το πιάτο μου πρέπει να δώσω προτεραιότητα στην πρωτεΐνη. Και η πρωτεΐνη θέλουμε να είναι υψηλής βιολογικής αξίας και καθαρή πρωτεΐνη, άρα μιλούμε για ξηρούς καρπούς, μιλούμε για κοτόπουλο, μιλούμε για ψάρι. Τούτες είναι οι κύριες πηγές μας. Λιγότερα κορεσμένα λιπαρά κρέας, γι' αυτό και δεν πάω να αγγίξω πρωτεΐνη. Και το κρέας προφανώς είναι πρωτεΐνη, αλλά και αν έχουμε και συνάρτηση λίπου. Και μετά θα δούμε ανάλογα με το ποιον έχουμε απέναντί μας. Θέλουμε να έχουμε και τους υδατάνθρακες, διότι οι υδατάνθρακες είναι η ενέργεια μας και τούτοι που μας κάνουν happy και είμαστε χαρούμενοι, βραδίας απορρόφησης. Βραδίας απορρόφησης σημαίνει ότι έχεις φυτικές ίνες, σημαίνει ότι αντί να διαλέξω το ρύζι το άσπρο, να διαλέξω το άγριο ρύζι, σημαίνει ότι πιθανώς να διαλέξω τη γλυκοπατάτα. Τα όσπρια που υπάρχουν στην κουλτούρα μας και πρέπει να συνεχίσουμε να τα υποστηρίζουμε, αλλά κατά τη γνώμη μου πρέπει να τα δούμε ως υδατάνθρακα τα όσπρια. Άρα, να είμαι πολλά κοινική και να πω ένα πολύ απλό παράδειγμα, είναι τέλειωσε ο καιρός που βάλαμε έναν πιάτο λουβί φρέσκο μπροστά μας με το κολότσι και τρώαμε το και θεωρούσαμε ότι τούτο είναι καλό γεύμα. Κάποτε ενδεχομένως και με ψωμί, ευτυχώς το ψωμί νομίζω παραμερίσαμε. Αλλά τούτο είναι καθαρά υδατανθρακικό γεύμα, το οποίο σε τούτη την περίπτωση δεν θα μας κάνει καλό. Θα μας έκανε καλό να το επάντρευα με έναν κομμάτι ψάρι. Ναι. Άρα κρατώ τα όσπρια, βραδίας απορρόφησης, υδατάνθρακας, βιταμίνες του β' συμπλέγματος, σελένιο, μαγνήσιο και φέρνω πάνω στο τραπέζι και την πρωτεΐνη. Άρα στρατιωτικά τα γεύματά μας με τούτην την δομή, σαλατικά εννοείται, σκούρα πράσινα σαλατικά θέλουμε τα, φρούτα ενδεχομένως, διότι έχουμε ψηλό γλυκαιμικό δείκτη στα φρούτα και πρέπει να αρχίσουμε να το αναγνωρίζουμε και τούτον. Θα γίνω από κάποιες ερευνήτριες στην Αμερική που λένε σταματήστε με τρώτε φρούτα. Όχι, τα φρούτα είναι οι βιταμίνες μας. Είναι οι φυσικές μας βιταμίνες και είναι και η ζάχαρη μας. Δηλαδή είναι φρουκτόζη η οποία να γίνει γλυκόζη και είναι φυσική. Ενέργεια. Αν έρθω και παντρέψω με λίγο ξηρό καρπό, με λίγα σπόρια ενδεχομένως, ξέρω λιναρό σπορό, ρίχνω το γλυκαιμικό δείκτη του φρούτου και έτσι μπορώ να το απολαύσω στα ενδιάμεσα το φρούτο. Λοιπόν, εντάξει, μπορώ να μιλώ και μόνη μου επί ώρες, ξέρεις με, αλλά τούτη είναι η δομή και η βάση. Να σου πω και εγώ κάτι που ξέρω από τα βιβλιογραφία και από την πράξη την κλινική, είναι ότι έχει παρατηρηθεί ότι άμα χάσει μια γυναίκα από 5 έως 10% του σωματικού της βάρους, αρχίζει και κάνει ορυξία. Δηλαδή, λόγω της μείωσης της αντίστασης της ινσουλίνης, φαίνεται βελτίωση και τούτον καλά να τους το τονίζουμε για να κάνουν τις σωστές δίαιτες επίσης που εσείς να το πείτε που χάνουν αργά το βάρος που είναι όντως λίπος που χάνουν. Σωστό. Άρα είναι πολύ καλό το να υπάρχει τούτη συνεργασία και να τους δίνουμε το σωστό μήνυμα και στα γραφεία μας, στα ιατρεία μας, να τους λέμε ότι υπάρχει λύση και υπάρχει ελπίδα. Τώρα κάποιες δυστυχώς να βρεθούν που κάνουν δίαιτα και πάλι δεν βρίσκουν αποτέλεσμα. Να επισημάνω κάτι ότι είναι πολύ σημαντικό να βρεθεί λύση για τον λόγο ότι μπαίνει σε κάποιους κινδύνους η γυναίκα μακροπρόθεσμα από το σύνδρομο των πολυκυστικών. Το ένα το ρίσκο είναι λόγω του ότι συνέχεια χωρίς την ορυξία δεν παράγεται η προγεστερόνη και παράγεται μόνο τα ιστρογόνα, χτίζεται το ενδομήτριο. Και τούτον έχει σαν αποτέλεσμα σε βάθος χρόνου να δημιουργηθεί υπερπλασία. Η υπερπλασία στα πολλά τα χρόνια μπορεί δυστυχώς να γίνει καρκίνος του ενδομητρίου. Άρα είναι πολύ σημαντικό να μειωθούν τα ιστρογόνα μέσω της δίαιτας ή της διατροφής της σωστής, της άσκησης, γιατί και επίσης να μιλήσουμε και φαρμακευτικά, γιατί δυστυχώς κάποιες έχουν αντίσταση στα lifestyle modifications που συζητούμε πολλά σωστά τώρα, άρα πρέπει να βρεθεί λύση. Το άλλο ρίσκο μακροπρόθεσμα που παρατηρείται είναι ότι μπορεί να προκαλέσει καρδιαγγειακά νοσήματα, μεταβολικό σύνδρομο, το οποίο σίγουρα στα πλαίσια της πρόληψης που πρέπει να δίνουμε μεγάλη βαρύτητα και εσείς και εμείς, πρέπει οπωσδήποτε να βρίσκουμε λύση. Τώρα υπάρχει και φαρμακευτική θεραπεία εννοείται, που σωστά να γίνεται από ενδοκρινολόγων, που μπορεί να συνταγογραφήσει ευαισθητοποιητές της ινσουλίνης, που είναι το glucophage, η μετφορμίνη, η οποία έχει πάρα πολλά. Είναι ένα από τα πιο μελετημένα φάρμακα, έχει πολλές μελέτες, οι οποίες στηρίζουν και μειώνουν
τη χρήση που περιγράψες πολλά ωραία στο κύτταρο, πώς να χρησιμοποιείτε το ζάχαρο και να απορροφάτε από τα κύτταρα πιο σωστά. Άρα είναι πολλά σημαντικό το θέμα και επίσης υπάρχει και το αντισυλληπτικό, το happy, το οποίο αν μια γυναίκα θέλει να το συνδυάσει και για την αντισύλληψη της, για να αποφύγει κάποια ανεπιθυμητή εγκυμοσύνη, άρα και το αντισυλληπτικό happy είναι μια πάρα πολύ καλή λύση. Πρέπει φυσικά σε κάθε γυναίκα να κάνουμε έναν συγκεκριμένο πλάνο, να δούμε τις ανάγκες της και να το συζητήσουμε, αλλά να ξέρουν ότι υπάρχουν λύσεις και ότι πρέπει να βλέπουν περίοδο. Σωστό να βλέπουν περίοδο. Σωστό. Πάρα πολλά σωστά. Που πλευράς διατροφής, δεν ξέρω αν ξεχάνω κάτι να πω. Σίγουρα θέλω να κάνω και εγώ ένα comment στο κομμάτι της γυμναστικής, που ούτε εγώ είμαι expert και η Δήμων, αλλά θεωρώ ότι, όπως είπες και εσύ πριν, είναι απαραίτητη. Σίγουρα μυϊκή ενδυνάμωση, στο μη ξεκινούν όλα και τελειώνουν, είναι σημαντικό. Μεταβολικό όργανο, Ακριβώς. Είναι πλέον, ανακαλύψαμε sooner than later, ευτυχώς, ότι είναι μεταβολικό όργανο ο μυϊκός ιστός και είναι τούτο που να μας προστατεύσει από πάρα πολλές χρόνιες παθήσεις, αν όχι όλες. Άρα είσαι πολλά σωστός ότι θέλουμε καλή μυϊκή ενδυνάμωση στη γυναίκα ηλικιών 35, 55, 65, θέλουμε βάρη σοβαρά. Και κάτω από υποπτία, όπως είπες και εσύ, ενός καλού γυμναστή κτλ. Και το αεροβικό κομμάτι. Νιώθω ότι στην Κύπρο φοβόμαστε να ασκηθούμε αεροβικά μεγαλώνοντας. Ίσως αποκτούμε λίγη αντίσταση, κουραζόμαστε, βαρκούμαστε. Οι ορμόνες της γυναίκας παίζουν ρόλο. Είναι εντελώς άλλο θέμα που να συζητήσουμε κάποια άλλη στιγμή τούτο. Αλλά και είναι ένας πολύ σημαντικός μοχλός. Άρα νομίζω ότι άμα έχουμε τη σωστή διάγνωση, ναι. Έχουμε εποπτεία από τον γυναικολόγο μας. Θεωρείς ότι μπαίνει και ενδοκρινολόγος μέσα στην πράξη. Η αντίσταση στην ισουλίνη, η οποία αντίσταση στην ισουλίνη, αν παραμεληθεί, μπορεί να οδηγήσει στο διαβήτη. Σαχαρόδι διαβήτη τύπου 2, που είναι πολύ σοβαρά τα πράγματα. Άρα, ναι, σίγουρα πρέπει να μπει και ενδοκρινολόγος, κυρίως αν υπάρχει το θέμα. Σωστό. Και μετά υπομονή και θέληση σε ό,τι αφορά το διατροφικό κομμάτι. Εγώ επιμένω βαστούν το πράγμα. Επίσης, να τους καθησυχάσουμε λίγο τα άτομα που έχουν τις πολυκυστικές με το θέμα γονιμότητας. Περίπου οι μισές περίπου που έχουν θέμα με την ορυξία, δηλαδή δεν ελευθερώνεται το άριο, να έχουν θέμα γονιμότητας. Δηλαδή, αν είναι κάτω των 35 και προσπαθήσουν για ένα χρόνο, μάλλον δεν θα έχουν αποτέλεσμα τεκνοποίησης. Όμως δεν πρέπει να χάνουν τις ελπίδες τους, γιατί εκτός τις αλλαγές που μπορούν να κάνουν, όπως είπαμε, μια απώλεια βάρους 5 με 10% μπορεί να επαναφέρει την ορυξία. Υπάρχουν και φαρμακευτικές ουσίες, όπως είναι η κλομιφένη και το λετροζόλ, το οποίο μπορούν να πάρουν 5 μέρες στον κύκλο και να εξασφαλίσει ότι θα γίνει ορυξία. Μάλιστα. Άρα πρέπει να αποθαρρύνονται ιδιαίτερα. Το άλλο που θέλω να πω είναι ένα σχετικό καινούριο σκεύασμα, το οποίο είναι συμπλήρωμα διατροφής, δεν είναι φάρμακο. Είναι η μυοϊνοσιτόλη, η οποία μυοϊνοσιτόλη βελτιώνει την ευαισθησία του κυττάρου ως προς την ισουλίνη. Και τα αποτελέσματα που βλέπουμε είναι πολύ καλά, απλά πρέπει να έχουν υπομονή. Δηλαδή, δεν είναι όπως το άμεσο, δεν είναι όπως το αντισυλληπτικό, δεν είναι όπως το glucophage που μόλις το πάρουν να δουν αποτελέσματα. Οι μελέτες δείχνουν ότι πρέπει να είναι πάνω από 2 μήνες που να το χρησιμοποιήσουν για να δουν αποτέλεσμα, αλλά είναι συμπλήρωμα, προκαλεί κάποιες παρενέργειες. Άρα, ένα πάρα πολύ καλό σκεύασμα, το οποίο μπορούμε να βάλουμε μέσα στις αλλαγές του lifestyle και το συμπλήρωμα. Και έβαζε JAMA, Journal of Medical Association, 800 γυναίκες πάνω σε 6 μήνες και είχαν πολλά καλύτερα αποτελέσματα. Πολύ ευεργετικό σκεύασμα. Ωραία. Εγώ με τα σκευάσματα συνήθως λέω ότι πρέπει πρώτα να έχω τη διατροφή και να είμαι σίγουρη ότι ενώ όσο πιο σωστή γίνεται. Άρα προσπαθώ. Ναι, ονομάζονται συμπληρώματα. Μπράβο, ακριβώς. Είναι ότι δεν είμαι believer, είναι ότι δεν πιστεύω. Πιστεύω ότι θέλουμε τις πάτσες μας. Ποδά από εκεί και τούτο είναι το συμπλήρωμα. Είναι ακόμα μια φάση. Αλλά έχουν δυναμική και άρα αν εκτιμηθούν σωστά και δοθούν στον σωστό ασθενή, νομίζω ότι μπορούν να κάνουν και δουλειά.
Εγώ είμαι καλυμμένη, ευχαριστώ πάρα πολύ και ανανεώνω το ραντεβού γιατί θέλω να συζητήσω πάρα πολλά γυναικολογικά θέματα. Ωραία. Και νομίζω το ήταν και το κοινό μας. Ναι, θα τα συζητήσουμε όλα, ναι, βέβαια. Τέλεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Εύχομαι να τα ξαναπούμε σύντομα. Τέλεια.